Είχε έρθει μια κυρία στο κομμωτήριο για να κάνει κούρεμα. Ήταν πολύ μεγάλη αλλαγή από μακρύ σε ένα ωραίο κοντό. Καθ' όλη τη διάρκεια ήταν πάρα πολύ ευχαριστημένη. Με το που τελειώνει όμως και τη δείχνουν και με τον καθρέφτη το αποτέλεσμα, ξαφνικά αρχίζει να τσιρίζει, να φωνάζει και να λέει τι είναι αυτά, τι είναι αυτά. Και να κοιτάει γύρω-γύρω τα μαλλιά που έχουν πέσει και δεν σε πληρώνω και τι είναι αυτά. Τρελαίνομαι κι εγώ, μου γυρίζει το μάτι, παίρνω τα κλειδιά, κλειδώνω την πόρτα και τη λέω για ποιο λόγο δεν θα πληρωθώ τη δουλειά που έκανε. Και να αρχίζει να φωνάζει. Τη λέω όπα, σηκώνω το τηλέφωνο. Ναι, γεια σας, αστυνομία. Για ελάτε από εδώ που έχω μια κυρία που δεν θέλει να πληρώσει και αυτά. Και αυτή αρχίζει και έκανε έτσι, κοιτάγε γύρω-γύρω. Και εγώ ψέματα έλεγα: εδώ, σας βλέπω, είστε εδώ στη γωνία. Ναι, εδώ πιο κάτω είμαστε. Για ελάτε λίγο. Μόλις ακούει αυτό η γυναίκα, τρελαίνεται, άρχισε να υδρώνει, βγάζει τα λεφτά, τα πετάει στο κομμωτήριο. Ξεκλείδωσέ με, θέλω να φύγω. Να λέει: την ξεκλείδωσα και έφυγε. Όχι πια, κουράστηκα, φτάνει πια. Να τους κάνω ό,τι καλύτερο και να με αντιμετωπίζουν έτσι. Και όλα αυτά για να γλιτώσουν το κούρεμα. Εσύ στη θέση μου, τι θα έκανες?